Ακούστε την ιστορία του Τσιπράλ, ενός πρίγκιπα της Ευρώπης, απόγονο του Μάρξ του Σοβιετικού, που νόμιζε ότι μπορεί να αλλάξει τον κόσμο, αλλά άγνωσε συμβουλές του Σόιμπλε και σκοτεινές οι ψυχές των Γερμανών. Στις Ανατόλης στα μέρη μια φορά και έναν καιρό 3,60 είχαν φτάσει τον κατώτατο μισθό. Είχαν κόψει τις συντάξεις και τα επικουρικά και στο διάολο είχαν φτάσει εμφία και ΦΠΑ. Κι ένας νέος αποσόη και γενιά αριστερή αγρικάει το μυρολόι και τραβάει καταγή. Τον κοιτάνε οι Συριζέοι με ματιά λυπητερή και στον Μάρξ τον ορκοβίνει πως θα αλλάξουν οι καιροί. Μας ανακούσε ο Σόιμπλε του παιδιού την αφοβιά, νήτρο βάζει στο καρότσι να του κόψει τα φτερά. Στην Αθήνα, στις Βρυξέλλες, Eurogroup στο Eurogroup συζητάνε για μια λύση, μα αυτοί λεφτά καπούτ. Πέφτουν πάνω του οι φασίστες και οι βόρειοι τα τρόλ και τον πάνε στην Αγγέλα για να πεις όλα για βόλ. Άσπρη κάλτσα με σανδάλι βάζει εκείνο το πρωί πριν χαρίσει στην Ελλάδα τη στερνή της την πνοή. Με δυο γερίκες Μερσέντες χωρίς κόκκινο φαρί στου Μαξίμου τα δωμάτια ο Αλέξης προχωρεί. Δίπλα του ο Τσακαλώτος και τριγύρω συννεφιά. Ό,τι μείναμε Ευρώπη ήταν η παρηγοριά. Σ' ένα μήνα, σ' ένα χρόνο βλέπει μπρος του έναν νι που κρατούσε σημειώσεις για το πλάν που θα σου πει. Νικημένο μου ξεφτέρι δεν αλλάζουν οι καιροί. Σε μνημόνιο θα είσαι με ευρώ ή με δραχμή. Καληνύχτα Τσιπράλ. Αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Καληνύχτα.